Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε αυτές τις υπέροχες τσάντες. Αυτή την είπαμε συννεφάκι για να την ξεχωρίζουμε την τσαντούλα. Είναι πολύ εύκολη στην κατασκευή της, είναι με το νήμα το λασέ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε. Είναι πολύ απλά τα υλικά της. Είναι 2 λασέ, η τσοχούλα μας, βελονάκι νούμερο 5, χερουλάκια, πολύ ωραία, υπέροχα, μία σουστίτσα και ένα handmade. Για να περάσουμε όμως τους πόντους στο χερούλι θα χρειαστούμε ένα ψηλό βελονάκι. 3 νούμερο, 2,5 νούμερο, αρκεί να περνάει μέσα από αυτό εδώ. 2,5 με 3 δηλαδή, να περνάει εδώ μέσα για να μπορούμε να κάνουμε την πατουρίτσα και να το ράψουμε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολη, πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Πάμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το βελονάκι μας είπαμε είναι το νούμερο 5,5, έτσι. Κάνουμε την αρχική μας στυλίτσα και κάνουμε 28 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, χαλαρά. 6, 7, πολύ χαλαρά. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Λοιπόν, τι θέλω τώρα να μου προσέξετε εδώ πολύ καλά. Γυρνάμε πίσω. Εδώ από πίσω έχει κάτι σπαγκάκια, τα βλέπετε. Αυτό, αυτό, το βλέπετε. Εκεί λοιπόν θα πατήσουμε για να κάνουμε γύρω-γύρω τον πάτο. Γιατί πατάμε εκεί και δεν πατάμε κανονικά. Γιατί όταν πατάμε κανονικά μένει στο κέντρο ένα κενό. Ενώ εάν πατήσουμε εδώ θα είναι τέλειο. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο και κάνουμε 1, 2. Ωραία. Λοιπόν, και συνεχίζουμε τώρα για 25 άριχτα από εδώ μέχρι το τελευταίο μας πόντο. 25 θα είναι. 1, 2, γι' αυτό σας είπα χαλαρά. 3, 4, 5, 6, ή δεν το πατάω έτσι. 7, 8, 22 είπαμε, 23, 24, 20, 24 στα αυτή γιατί έφυγε. 24 είμαστε. Ωραία. 25 και έμεινε και ένα ακόμα. 25 καθαρά δηλαδή έχουμε, έτσι. Και έμεινε και ένα ακόμα. Σε αυτό το τελευταίο λοιπόν θα κάνουμε 3 μέσα. 1, 2, 3. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ εάν θυμάστε είχαμε κάνει 2. Άρα εδώ πέρα του λείπει ένα ακόμα που θα το κάνουμε στην επιστροφή μας. Να έχουμε 3 από εδώ δηλαδή και 3 από εκεί. Εδώ ξεκινήσαμε με 2. Εδώ έχουμε κάνει 3 τώρα. Έτσι, λοιπόν, πάμε να κάνουμε 25. Προσέξτε με, εδώ. Δηλαδή, εδώ είναι περασμένος ο πόντος. Πάμε στον επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο. Κοιτάξτε πόσο σφιχτό βγαίνει το κέντρο τώρα. Αυτό θέλω να καταφέρουμε. Να μην έχει καθόλου κενό η τσάντα μας. Εδώ κοιτάξτε. Βλέπετε, δεν μένει κενό, τρυπούλα. Είναι πολύ καλύτερη έτσι. Όταν θέλουμε να ξεκινήσουμε κάτι, καλάθι, πάτο και δεν θέλουμε να μας μένουν τρυπούλες, κάνουμε αυτή την πονηριά. Ξεκινάμε με τον πίσω πόντο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα κάνουμε 25 μέχρι να βρεθούμε σε αυτή εδώ την τρυπούλα, την τελευταία.
Μέχρι εδώ θα έχουμε 25, έτσι. Και εδώ θα πατήσουμε άλλον ένα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα 25, τα καθαρά που λέω εγώ, δεξιά και αριστερά δηλαδή. Και μετά να συνεχίσουμε την επόμενη σειρούλα μας. Αυτή είναι η πρώτη. Λοιπόν, μου κάνετε 25 άριχτα και ανοίγω μόλις φτάσω στην τρυπούλα μας. Φτάσαμε στην τελευταία τρυπούλα, έχουμε κάνει 25 και εδώ. Πάμε στην τελευταία τρύπα να κάνουμε ένα ακόμα για να κάνουμε 3 και από αυτή την πλευρά. Οκ, λοιπόν. Αυτό εδώ είναι το τελευταίο μας. Πάμε λοιπόν στα δύο αρχικά μας και κάνουμε από 2 στο κάθε ένα μέσα. Τώρα είναι η τελευταία σειρά του πάτου μας. Δεν θα κάνουμε χοντροπάτο. 1, 2. Εδώ, ένα λεπτό να βάλουμε ένα ποντοδείκτη. Να ξέρουμε ότι εδώ είναι η τελευταία μας, δηλαδή εδώ ήταν το τελευταίο μας που βάλαμε. Το τρίτο μέσα δηλαδή. 1, 2. Και εδώ. 1, 2. Ωραία. Πάμε τώρα με 25 μέχρι την άλλη πλευρά. 1, 2, 3, 4, 24, 25. Εδώ λοιπόν είναι που έχουμε κάνει τα 3. Πάμε λοιπόν τώρα μέσα σε αυτό και κάνουμε από 2 στο καθένα. 2 εδώ, στα επόμενα 3 δηλαδή θα κάνουμε 6. 2 εδώ, 2 εδώ, και 2 εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα με 25 πίσω. Να κάνουμε και το τελευταίο διπλό που του λείπει. Γιατί κάναμε 2 διπλά εδώ. Μας λείπει ένα διπλό ακόμα. Λοιπόν, 2, 3, 4, 24, 25. Πάνω λοιπόν εδώ στον ποντοδείκτη τώρα θα κάνουμε τα άλλα 2 που λείπουν από εδώ. Γιατί εδώ βάλαμε 2, εδώ βάλαμε 2. Εδώ λείπουν 2 τώρα. 1, 2, ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Έτσι κι αλλιώς θα το πλέξουμε όλοι μας στην τσάντα περιστροφικά. Βάζουμε αυτό για να ξέρουμε ότι εδώ έχουμε αλλάξει σειρούλα. Στο τελευταίο πόντο. Εκεί. Και πάμε τώρα να κάνουμε 2 σειρές χωρίς αυξήσεις. Όλο γύρω, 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 γύρω. 2 σειρούλες θα μου κάνετε, χωρίς αυξήσεις. Για να ξεκινήσουμε το σχεδιάκι μας μετά. Την κανέστρο μας. Τελειώνουμε και τη δεύτερη σειρούλα μας. Ωραία. Εκεί. Βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας για λίγο, για να ξεκινήσουμε την κανέστρο μας. Μετά δεν μας χρειάζεται πια γιατί θα το πάμε περιστροφικά, έτσι. Απλώς θα βάλουμε το σημείο που ξεκινήσαμε, δηλαδή θα το βάλουμε κάπου εδώ να ξέρουμε ότι από αυτή τη γωνία έχουμε ξεκινήσει, ώστε όταν φτάσουμε πάνω να ξέρουμε που θα σταματήσουμε, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Μία κάτω, κανέστρο είναι, έτσι. Μία επάνω. Για να μην μου μπερδεύεστε, για το κάτω θα περνάτε αυτή την τρύπα, το βλέπετε, έχουμε μπει εδώ. Θα περνάτε αυτή την τρύπα, θα πηγαίνετε στην επόμενη. Μία κάτω, μία επάνω. Πού είναι η κάτω τρυπούλα? Πηδάμε αυτή, πάμε εδώ. Μία κάτω, για να μην μου μπερδευτείτε στην πρώτη σειρά. Μετά δεν έχει φόβο πια να μπερδευτείτε. Μία πάνω. Πού ήμασταν? Εδώ. Άρα πάμε εδώ. Μία κάτω, μία επάνω. Πού ήμασταν? Εδώ. Πηδάμε αυτή, πάμε εδώ. Μία κάτω, πάλι. Μία επάνω. Είμαστε εδώ, πηδάμε αυτή, πάμε εδώ, μία κάτω. Έτσι είναι η πρώτη σειρά της κανέστρου για να μην μπερδεύεστε, γι' αυτό σας το λέω. Να μην μπερδεύεστε την κάτω με την πάνω. Πηδάμε αυτή, πάμε εδώ. Κάνουμε το κάτω. Πάμε επάνω. Πηδάμε αυτή, πάμε εδώ, κάνουμε το κάτω. Επάνω πάλι. Πηδάμε αυτή, πάμε εδώ, κάνουμε το κάτω. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε γύρω, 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 γύρω μέχρι τον ποντοδείκτη. Και τελειώσαμε την πρώτη σειρά από την κανέστρο μας. Οπότε μετά πλέον τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά.
Πάμε ευθεία επάνω και δεν κάνουμε τίποτα άλλο περιστροφικά. Θα σας δείξω τώρα να φτάσουμε όλοι μαζί στο τέλος της σειράς μας και θα ανοίξω να συνεχίσουμε. Και φτάσαμε στο τέλος. Πάμε μία κάτω και μία επάνω εκεί που ήμασταν. Εκεί που ξεκινήσαμε. Ωραία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Εκεί που ήμασταν κάτω θα πηγαίνουμε επάνω και εκεί που ήμασταν επάνω θα πηγαίνουμε κάτω. Εδώ που ήμασταν, ήμασταν κάτω. Άρα θα πηγαίνουμε επάνω. Εδώ λοιπόν που ήμασταν επάνω θα πατάμε κάτω. Το αντίθετο ακριβώς. Εδώ επάνω γιατί είμαστε κάτω και εδώ κάτω γιατί ήμασταν επάνω. Το αντίθετο ακριβώς. Εδώ πάνω, εδώ κάτω. Στα μεγάλα δηλαδή πατάμε επάνω και εδώ που είναι πιο κοντούλια πατάμε κάτω. Πάνω, κάτω. Και τώρα πλέον, επειδή έχουμε βγει σωστά, δεν θα χρειάζεται πλέον να μετράτε τίποτα. Έτσι, λοιπόν, είμαστε κάτω, πάνω, κάτω, περιστροφικά πλέον. Και στην αλλαγή δεν θα μου κάνετε πια, δεν χρειάζεται ποντοδείκτης, θα σας έρθει ακριβώς και θα συνεχίσετε περιστροφικά. Λοιπόν, κάτω πάνω, αυτό το πράγμα θα μου το κάνετε για 21 εκατοστά. Όταν λέω 21 εκατοστά θα σας δείξω εγώ τώρα, βλέπετε. Στο μακρύ πάνω και στο κοντούλι κάτω. Αντίθετα από την προηγούμενη σειρά δηλαδή. Εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι εκεί. Το βλέπετε. Εκεί. Αυτό λοιπόν θέλω να μου φτάσει 21 εκατοστά από εδώ. Δηλαδή, από εδώ μέχρι τα 21 εκατοστά. Εντάξει. Λοιπόν, θα μου το πλέξετε περιστροφικά με την πλέξη μας στην κανέστρο μέχρι, αποσταθείτε να δούμε, εκεί. Ναι, από εκεί που ξεκινήσαμε θα μετράμε, το βλέπετε πώς το πάω. Εκεί που βάλαμε τους αρχικούς μας πόντους. Μέχρι τα 21, εκεί. Και ανοίγω μετά να κάνουμε το πάνω σημείο, να πλέξουμε και το χερούλι μας. Θα γίνει μια τσάντα καταπληκτική. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τι τελειώσαμε την τσαντούλα μας με την πλέξη κανέστρο. Εδώ κάτι έχει γίνει, λίγο λερώθηκε. Θα το κλείνω εγώ μετά. Λοιπόν, είναι ακριβώς 20,5 εκεί. 20,5 το ύψος της. Μόλις φτάνουμε εδώ λοιπόν, τελειώσαμε το λασέ. Πάμε να κάνουμε τώρα 3 σειρούλες και 4 καλύτερα για να μας πάει το χερούλι πολύ ωραία. Λοιπόν, 4 σειρούλες, όλο ίσιο. Άριχτα. Λοιπόν, βγάζουμε αυτό από εδώ για να ξέρουμε από πού ξεκινήσαμε, έτσι. Γι' αυτό βάζουμε τον ποντοδείκτη, να ξέρουμε από ποια πλευρά θα τελειώσουμε. Το πάμε εδώ. Και ξέρουμε ότι από εδώ ξεκινήσαμε, από εδώ θα τελειώσουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις 4 σειρούλες από πάνω με άριχτα και μετά να φτιάξουμε το χερούλι μας. Λοιπόν, κάναμε τις 4 σειρούλες, έτσι, τα άριχτα και πάμε τώρα να το κλείσουμε. Εκεί. Άρα κάνουμε 1 βουβό, 2 βουβά και το κόβουμε. Ωραία. Και πάμε τώρα να το επενδύσουμε. Το γυρνάμε από μέσα και το στερεώνουμε πολύ καλά. Εδώ αν θέλουμε, αυτό καίγεται. Μπορούμε να το κάψουμε κιόλας για να το στερεώσουμε. Εγώ θα το πάω λίγο κάτω για να μην φαίνεται το κάψιμο, γιατί θα βάλουμε τη φόδρα, τη τζόχα. Οπότε θα το πάω εδώ και μετά θα το κάψω. Εκεί. Εδώ θα το κάψω. Έτσι λοιπόν μετά. Πάμε λοιπόν, τελειώσαμε την τσάντα μας. Αυτή είναι... Πάμε τώρα στη τζόχα μας. Εδώ είναι η τσόχα. Την έχω κόψει ακριβώς στις διαστάσεις της τσάντας, όχι πάρα πολύ επάνω, έτσι, γιατί θα πρέπει να ραφτεί και το χεράκι μας. Έτσι, εκεί.
Τώρα τι θέλω να μου κάνετε εσείς. Θέλω να μου ράψετε εδώ και εδώ την τζόχα. Δηλαδή, έχουμε βάλει μια ειδική κλωστή, αυτή την Gunderman που χρησιμοποιώ εγώ. Είναι πολύ δυνατή. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Η τσόχα είπαμε ράβεται πολύ εύκολα. Εκεί. Μέχρι κάτω. Και από την άλλη πλευρά. Τώρα όποιος έχει μηχανή μπορεί αν θέλει να τη γαζώσει κιόλας. Γαζώνεται. Αλλά εμείς εδώ πέρα δεν έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ μπροστά μας μηχανές. Λοιπόν, οπότε μουράβεται από τη μια και από την άλλη την τζοχούλα μας. Έτσι, λοιπόν. Πάμε να αφήσουμε την τζόχα, να τη ράψουμε. Και πάμε να μπλέξουμε το χερούλι. Βάζουμε το βελονάκι μας. Τραβάμε αυτό μπροστά. Εκεί. Κρατάμε εδώ πίσω αυτό. Κάνουμε το πρώτο. Εκεί. Ξαναμπαίνουμε. Παίρνουμε πάλι. Προσέχουμε να μας βγει ωραία. Εκεί. Το πάμε στην άκρη. Εκεί. Ξανά. Το βελονάκι μου αυτή τη φορά είναι το 3, έτσι, για να μπορεί να περάσει μέσα. Εκεί. Και γεμίζουμε όλο το κάτω μέρος του, πλέκοντας. Συγχρόνως κρατάμε και την ουρίτσα, για να τη στερεώσουμε μέσα. Το κάνουμε λίγο έτσι και συνεχίζουμε κανονικά. Εκεί, μέχρι το τέλος θέλω έτσι να μου το πάτε. Και το ένα χερουλάκι και το άλλο χερουλάκι, 2 χερουλάκια. Λοιπόν, εγώ για να το γεμίσω χρειάστηκα 23, έτσι. Απλώς το λέω, εσείς μπορεί να θέλετε να το σφίξετε λίγο, να κάνετε 24. Αυτό δεν μας πειράζει καθόλου. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει 23. Κάνουμε αυτό, κόβουμε αρκετό γιατί θα το ράψουμε πάνω στη τσάντα μας. Εκεί. Το κόβουμε και το τραβάμε. Ωραία, λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Πρέπει πρώτα να ράψουμε τα χερούλια και μετά να βάλουμε τη φόδρα, γιατί μετά δεν θα μπορούμε να ράψουμε το χερούλι, έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ, κοιτάμε να έχουμε περίπου την ίδια απόσταση δεξιά και αριστερά, εκεί είμαστε, και βάζουμε, βλέπετε, καρφιτσούλες εδώ. Παίρνουμε τη βελόνα μας, περνάμε μέσα και αρχίζουμε πολύ προσεκτικά να ράβουμε αυτό πάνω εδώ. Κοιτάμε να μπαίνουμε σε τρυπούλες, έτσι, για να μας βοηθήσει, εκεί. Ωραία, αυτή την μπορούμε να τη βγάλουμε τώρα. Πάμε πιο πέρα. Βγαίνουμε σε κάποια τρυπούλα πάλι, για να μην μας μαγκώσει, εκεί. Εκεί. Μπαίνουμε εδώ σε αυτή την τρυπούλα και ψάχνουμε να βρούμε πάλι από κάτω άλλη τρυπούλα. Ωραία. Πάμε πιο εδώ. Πάλι ψάχνουμε να βρούμε τρυπούλα. Βγήκαμε. Εκεί. Πιάνουμε και εδώ. Το βλέπετε από τι κάνω. Γιατί αν δεν βρούμε τρυπούλα και πιάσει, μετά δεν ράβεται εύκολα. Γι' αυτό λέω. Θέλει τρυπούλα από εδώ και τρυπούλα από κάτω. Για να περάσει το νήμα μας. Εκεί. Έτσι λοιπόν, πολύ προσεκτικά, βλέπετε που το έχω βάλει, που το έχω τοποθετήσει το χερούλι, δηλαδή η άκρη του να πέφτει στην επόμενη τρυπούλα από τα άριχτα. Το βλέπετε? Και εδώ, στην επόμενη τρυπούλα από τα άριχτα. Εκεί λοιπόν προσεκτικά μουράβετε και το ένα χερουλάκι και το άλλο χερουλάκι από εκεί, για να ανοίξουμε μετά να βάλουμε την τσοχούλα μας, έτσι. Λοιπόν,
Ράψαμε δεξιά και αριστερά την τζόχα. Τι κάνουμε τώρα? Μια πονηριά. Επειδή εδώ έχουμε δημιουργήσει έναν υποτυπώδη πάτο στην αρχή. Είδατε, κάναμε 2 σειρές με ανοίγματα. Έχουμε κάνει έναν υποτυπώδη πάτο για να χωράει λίγο η τσάντα μας περισσότερο περιεχόμενο. Λοιπόν, για να δημιουργήσουμε λοιπόν αυτόν τον πάτο, τι κάνουμε? Ερχόμαστε εδώ στην τζοχούλα μας, τσακίζουμε τη γωνίτσα. Τη βλέπετε τι έχω κάνει? Εκεί. Τσακίζουμε τη γωνίτσα και το ράβουμε αυτό το κομματάκι πολύ πολύ καλά. Δηλαδή, από εδώ μέχρι εδώ το ράβουμε. Αυτό το κομμάτι μας, έτσι. Είδατε τι έχω κάνει? Να το. Από εδώ μέχρι εδώ το ράβουμε. Και μετά αυτό θα το κόψουμε. Πολύ καλό ράψιμο εδώ και πολύ καλό ράψιμο και από την άλλη. Λοιπόν, να βάλουμε πάλι κλωστούλα. Αυτό η κλωστή είναι θηρίο. Δεν παθαίνει τίποτα. Και ερχόμαστε τώρα εδώ. Δεν μου δίνει χέρι να σας το δείξω, αλλά θα το καταφέρουμε. Εκεί. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Πολύ πολύ καλά όμως εδώ, έτσι. Μια πάνω, μια κάτω εδώ. Για να το σφίξουμε πολύ καλά. Τώρα, μα θέλουμε, βγάζουμε και αυτό. Δεν το χρειαζόμαστε. Εκεί. Μου πιάνετε καλά και την ένωση, γιατί επειδή θα κοπεί αυτό μετά, μην μας ξεφτύσει η τσάντα. Εκεί. Καλά καλά. Και άλλη μία εδώ στην ένωση. Να το κρατήσουμε καλά. Εκεί. Και πάμε και από την άλλη πλευρά τώρα. Έτσι λοιπόν του κάναμε τον πάτο του. Για να έχει ένα περιεχόμενο μέσα στη τσάντα μας. Σας άρεσε μία, γι' αυτό την κάνω αυτή την τσάντα, μία παρουσιάσαμε από το εργαστήριο, μία μαύρη. Και επειδή πάρα πολύ μου τη σχολιάσατε αυτή την τσάντα, μοιάζει πάρα πολύ με αυτή την τσάντα που κάναμε τώρα. Μόνο που εκείνη ήταν πλεγμένη σε ταμπλά. Και είχε πάει στο εργαστήριο. Εμείς λοιπόν την κάναμε με τη δικιά μας βερσιόν, πολύ πιο εύκολη, να γίνει περιστροφικά, να μην σας βασανίσω σε ταμπλάδες και τέτοια και ράβετε. Και την τζοχούλα μας τη βάζουμε μόνοι μας. Γιατί και μόνοι μας μπορούμε, είπαμε. Λοιπόν, εδώ στο τέλος το ράβουμε πολύ πολύ καλά για να μην πέσει. Εκεί. Και άλλη μία, ωραία. Εκεί. Λοιπόν, εδώ κόβουμε αυτό και κόβουμε και αυτό. Να το. Και κάναμε τον πάτο. Βλέπετε. Νάτος. Το ίδιο ακριβώς θα μου κάνετε και από την άλλη πλευρά και πάμε μετά να το βάλουμε μέσα. Νάτος ο πάτος. Εντάξει. Λοιπόν, το ίδιο θα μου κάνετε και θα μου ράψετε και από εδώ. Και θα το κόψουμε πάλι και θα πάμε να τη βάλουμε μέσα, να τη ράψουμε, να την τελειώσουμε. Κοιτάτε τι ωραία τσόχα κάναμε. Κοιτάξτε τι ωραίο πάτο κάναμε. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε μέσα. Να δείτε τώρα τι τσάντα βγάλαμε. Λοιπόν, την πιέζουμε. Να μπει καλά. Εκεί, πάμε και στις άκρες, την πιέζουμε καλά. Κοιτάξτε εδώ τι τσάντα βγάλαμε. Το βλέπετε? Με τον πάτο της, με όλα της. Νάτι. Φοβερή. Λοιπόν, αφού λοιπόν τελειώσαμε και αυτό, τώρα τι μας έχει μείνει? Μας έχει μείνει να ράψουμε την τζόχα επάνω στην τζαντούλα μας. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Πάμε εδώ. Βλέπετε που έχει σταματήσει η τσόχα μας. Είναι μετρημένη η τσόχα. Μην ανησυχείτε καθόλου. Θα έρθει κομμένη έτοιμη για ράψιμο στα πλάγια. Θα είναι έτοιμη, έτσι. Λοιπόν. Πάμε εδώ. Και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε. Θα σας αφήσω ήσυχους να μου τη ράψετε. Εδώ, γύρω, προσεκτικά, σε κάθε καρουμπαλάκι. Βλέπετε που μπαίνω? Εδώ. Να το. Οπ.
και στην τσόχα μας. Ράβεται πάρα πολύ εύκολα η τσόχα, το έχουμε πει, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Να το. Πάμε στο επόμενο καρούμπαλο. Και έτσι λοιπόν, προσεκτικά, πολύ προσεκτικά, θα μου τη ράψετε γύρω. Έτσι, εκεί. Για να είναι πολύ πολύ σταθερή. Στο επόμενο. Εκεί. Και βγαίνουμε εδώ και πάμε στο επόμενο πάλι. Λοιπόν, ράψτε τι μου μέχρι γύρω όλοι και ανοίγω να τη στολίσουμε. Να βάλουμε και να ράψουμε τα μαγνητάκια μας. Έχουμε και τα μαγνητάκια να ράψουμε. Ένα μαγνητάκι εδώ και ένα μαγνητάκι εκεί για να έχουμε ασφάλεια πιο πολύ. Λοιπόν, πάμε. Ράψαμε και την τσοχούλα, κοιτάξτε τι ωραία που είναι μέσα η τσάντα. Και έχει και χώρο εδώ, άπλετο, να βάλουμε οτιδήποτε, έτσι. Λοιπόν, τώρα, είπαμε να βάλουμε 2 σούστες, αλλά δεν χρειάζεται, γιατί άμα κλείσει η τσάντα, βλέπετε, είναι πάρα πολύ. Εδώ δεν χωράει χέρι, εδώ δεν χωράει χέρι, άρα θα βάλουμε 1 σουστίτσα στο κέντρο. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Νάτι. Είναι μια χαρά. Οπότε ράβουμε 1 σουστίτσα εδώ και από εδώ. Λοιπόν, ράβετε κι εσείς τη σούστα μας, το μαγνητάκι, όχι σούστα, το μαγνητάκι μας, 1 εδώ και 1 εκεί και ανοίγουμε να τη γεμίσουμε, να της βάλουμε για τη φούντα της, να την τελειώσουμε. Η υπέροχη τσαντούλα μας είναι ολοέτοιμη. Νάτι, δεν είναι υπέροχη? Λοιπόν, ένα μυστικούλι που ανακάλυψα μετά για να σας είναι λίγο πιο εύκολο. Όταν έραψα τη σούστα, το μαγνητάκι, ζορίστηκα. Οπότε, τι θα κάνετε εσείς για να μην ζοριστείτε? Πριν βάλετε ακόμη την τζόχα μέσα, όταν θα την έχετε εντελώς έτοιμη την τζόχα, δηλαδή ίσα να θέλετε να τη βάλετε πλέον μέσα, θα μου ράψετε το μαγνητάκι πρώτα και μετά θα βάλετε την τζόχα μέσα και θα τη ράψετε γύρω στην τζαντούλα, ώστε να σας δίνει ωραία χέρι να το ράψετε πολύ εύκολα το μαγνητάκι. Γιατί όταν προσπάθησα να το ράψω εγώ με μέσα την τζόχα, ζορίστηκα. Δεν υπάρχει λόγος να ζοριστείτε κι εσείς. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ έχουμε 1 φουντίτσα. Η φουντίτσα αυτή εμένα μου άρεσε πολύ, αλλά είναι προαιρετική. Όποιος θέλει τη βάζει τη φουντίτσα, όποιος θέλει δεν τη βάζει. Μια και την έχουμε λοιπόν κάτω τώρα την τζαντούλα μας, ας τη μετρήσουμε. Λοιπόν, το ύψος της είναι στα 21 εκατοστά, έτσι, και το φάρδος της είναι στα 30. Είναι ένα τέλειο μέγεθος. 20 επί 30 συνήθως. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ 1 τσάντα. Δεν είναι υπέροχη? Δηλαδή, πού να την κρατήσεις και να μην τη δούμε. Για όλο το καλοκαίρι. Και για ένα ποτάκι και για ένα καφεδάκι και για μια βόλτα και για οτιδήποτε. Λοιπόν, νάτι. Είναι υπέροχη. Βγήκε όπως ακριβώς την είχα φανταστεί. Και τη φτιάξαμε παρέα. Εγώ πάντως πέρασα καλά. Τώρα εσείς δεν ξέρω αν περάσατε καλά μαζί μου. Αλλά είναι 1 τσάντα υπέροχη. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Γιατί κάποιοι από εσάς έρχονται εδώ πολύ και μου λένε «Μα δεν τα βλέπουμε όλα τα βίντεο». Ναι, για να τα δείτε όλα τα βίντεο πρέπει να κάνετε την εγγραφή σας. Να πατήσετε και το κουδουνάκι. Να σας έρχονται όλες οι ενημερώσεις. Όποτε ανεβάσουμε βίντεο, θα σας έρχεται ενημέρωση, θα μπαίνετε και θα βλέπετε ό,τι καινούριο ανεβάζουμε. Λοιπόν, τώρα, για το kit της σαντούλας μας. Θα πατήσετε πάνω στην περιγραφή του βίντεο. Μόλις πατήσετε πάνω στην περιγραφή, από κάτω θα υπάρχει το link με το kit. Το kit, είπαμε, θα περιέχει όλα τα υπόλοιπα πλην της φούντας, η οποία θα είναι από κάτω προαιρετική. Δηλαδή, εάν θέλετε την παίρνετε, εάν θέλετε δεν την παίρνετε τη φούντα. Εντάξει. Λοιπόν, μετά μπορείτε να το βρείτε και στο site μας, το kit πάλι, στο site μας, pleximoraψimokendima.gr. Θα υπάρχει και εκεί το kit της σαντούλας μας. Τώρα, τις παραγγελίες σας. Τις παραγγελίες μπορείτε να τις δίνετε και ηλεκτρονικά, αλλά και τηλεφωνικά σε μένα. Το τηλέφωνο περνάει στην οθόνη, είναι πολύ εύκολο και εμείς θα φροντίσουμε να σας στείλουμε στην πόρτα σας. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για ό,τι θέλετε υπάρχει διάβλος επικοινωνίας μαζί μου. Έτσι. Λοιπόν, και για όλα τα υλικά φυσικά θα τα βρείτε στο πλέξιμο ράψιμο και έντυμο, όχι μόνο αυτήν τη τσάντα, στα πάντα. Θα βρείτε πάρα πολύ ωραία πράγματα και σε πολύ καλές τιμές. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είμαστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά!